Είναι ευρέως αποδεκτό ότι ο ανταγωνισμός αποτελεί βασικό μοχλό ανάπτυξης, ως εκ τούτου η διατήρηση ενός συστήματος ελεύθερου ανταγωνισμού χωρίς τρευλώσεις αποτελεί μία από τις βασικές αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Λαμβάνοντας υπόψη την επίδραση των κρατικών ενισχύσεων στον ανταγωνισμό, η πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τις κρατικές ενισχύσεις σκοπό έχει και οφείλει να διασφαλίζει τον ελεύθερο ανταγωνισμό, την αποτελεσματική κατανομή των πόρων και τον ενιαίο χαρακτήρα της ευρωπαϊκής αγοράς με παράλληλη τήρηση των διεθνών δεσμεύσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κυρία Χριστοφή, τι ισχύει γενικά για τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας? Κατά την υλοποίηση της κοινής αγροτικής πολιτικής λαμβάνεται υπόψη ο ιδιαίτερος χαρακτήρας της γεωργικής δραστηριότητας που απορρέει τόσο από τα ειδικά χαρακτηριστικά που έχει η γεωργία, όσο και από τις διάφορες διαρθρωτικές, φυσικές ανισότητες που παρατηρούνται στις διάφορες γεωργικές περιοχές και το γεγονός βέβαια ότι η γεωργία αποτελεί έναν τομέα πολύ στενά συνδεδεμένο με ολόκληρο το σύνολο της οικονομίας μας. Ως εκ τούτου, και η παραχώρηση ενισχύσεων από κρατικούς πόρους στον τομέα της γεωργίας πρέπει να συνάδει με την πολιτική του ανταγωνισμού, με τις κοινές πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και βέβαια πρέπει πάντα να είναι συμβατή με τις διεθνείς υποχρεώσεις της Ένωσης, κυρίως με τις σχετικές συμφωνίες στα πλαίσια του Παγκόσμιου Οργανισμού Εμπορίου. Οι αρχές αυτές οδήγησαν σε μια σειρά από νομοθετήματα που αφορούν τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας. Έχουμε τις ευρωπαϊκές κατευθυντήριες γραμμές για τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας και της δασοκομείας, έχουμε τον κανονισμό απαλλαγής κατά κατηγορία στον τομέα της γεωργίας και τον κανονισμό για τις ενισχύσεις ίσονος σημασίας ή τις ενισχύσεις de minimis στον τομέα της γεωργίας. Για παράδειγμα, το σχέδιο παροχής κινήτρων για επαναδραστηριοποίηση των πληγέντων αγροτών και για αποκατάσταση του περιβάλλοντος σε περιοχές που έχουν κηρυχθεί ως πληγήσεις από πυρκαγιές, όπως και το εθνικό πλαίσιο για χορήγηση κρατικών ενισχύσεων για αντιστάθμιση των ζημιών στον τομέα της γεωργίας, βασίζονται στα νομοθετήματα αυτά. Μάλιστα, μπορείτε να μας πείτε και λίγα λόγια για την ιστορική εξέλιξη των κρατικών ενισχύσεων, κυρία Χριστοφή? Βεβαίως. Για πρώτη φορά, το 1999, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή υιοθέτησε τις κατευθυντήριες γραμμές για τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας. Αυτές τέθηκαν σε εφαρμογή την 1η Ιανουαρίου του 2000. Το 2006 έγινε μεταρρύθμιση στην γενική πολιτική για τις κρατικές ενισχύσεις στην Ευρωπαϊκή Ένωση και από την 1η Ιανουαρίου του 2007 τέθηκαν σε εφαρμογή οι κατευθυντήριες γραμμές για τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας και της δασοκομείας για την περίοδο 2007-2013, ο κανονισμός που αφορούσε τις απαλλαγές κατά κατηγορία και κυρίως αφορούσε τις ενισχύσεις σε μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνταν στη γεωργική παραγωγή και ο κανονισμός για τις ενισχύσεις ίσονος σημασίας. Αυτές οι νομικές πράξεις όμως είχαν ημερομηνία λήξεως την 31η Δεκεμβρίου του 2013. Οπότε έπρεπε να γίνει κάτι, έπρεπε να αναθεωρηθούν και να είναι βέβαια πάντα συμβατές με τις εξελίξεις, με τη μεταρρύθμιση της κοινής αγροτικής πολιτικής και βέβαια με το πολυετές δημοσιονομικό πλαίσιο για την περίοδο 2014-2020. Ποιες είναι λοιπόν οι τελευταίες εξελίξεις? Το 2013 η Ευρωπαϊκή Επιτροπή διενήργησε δημόσια διαβούλευση για την αναθεώρηση των κανόνων περί κρατικών ενισχύσεων, στο πλαίσιο της οποίας όλοι οι ενδιαφερόμενοι και οι εμπλεκόμενοι φορείς μπορούσαν να εκφράσουν τις απόψεις τους τόσο για την προτινόμενη αναθεώρηση καθώς και για τα προτινόμενα προσχέδια των σχετικών κανονισμών και των σχετικών κατευθυντήριων γραμμών. Το Δεκέμβριο του 2013 ψηφίστηκε ο κανονισμός 1408 του 2013 για τις ενισχύσεις ίσονος σημασίας στον τομέα της γεωργίας και που θα ισχύει για την περίοδο 2014-2020. Ωστόσο όμως ο νέος κανονισμός για τις απαλλαγές κατά κατηγορία στον τομέα της γεωργίας, όπως και οι κατευθυντήριες γραμμές για τις κρατικές ενισχύσεις στον τομέα της γεωργίας, δεν ολοκληρώθηκαν, οπότε δεν μπορούσαν να τεθούν σε ισχύ από τον Ιανουάριο του 2014. Γι' αυτό, τον Νοέμβριο του 2013, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή παρέτεινε τα ισχύοντα νομοθετήματα μέχρι τις 30 Ιουνίου του 2014 και βέβαια
Το μεταξύ συνεχίζονται οι συζητήσεις με σκοπό την ολοκλήρωση των νέων νομικών κειμένων. Κλείνοντας τώρα, θα ήθελα να επισημάνω για ακόμα μία φορά ότι δεν μπορεί να δοθεί οποιαδήποτε ενίσχυση, ακόμα και αν αυτή προέρχεται από κρατικούς πόρους, χωρίς την έγκριση του εφόρου ελέγχου κρατικών ενισχύσεων ή και την έγκριση των αρμόδιων υπηρεσιών της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Τα κράτη-μέλη βέβαια της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούν να ενισχύουν τους αγρότες τους από εθνικούς πόρους. Φτάνει βέβαια οποιοδήποτε μέτρο ή οποιοδήποτε σχέδιο κρατικών ενισχύσεων στον τομέα της γεωργίας να συνάδει με τις πρόνοιες των σχετικών ευρωπαϊκών νομοθετημάτων.